Δεν δίνω δεκάδα ποιος ήταν ο Ταράς Μπούλμπα, πώς αλλιώς να το πω. Καρφάκι δεν μου καίγεται. Μου είναι εντελώς αδιάφορο. Δεν περιλαμβάνεται σε ενδιαφέροντά μου και δεν θέλω να προσθεθεί σε αυτά. Ας μη μάθω ποτέ. Χέστηκα με το συμπάθειο. Δεν σκοτίζομαι. Σκορδοκαΐλα μου ποιος ήταν ο Ταράς Μπούλμπα. Δεν μου χρειάζεται πληροφορία και απορώ γιατί με προσκάλεσαν στη σχετική ομιλία. 3 προσκλήσεις έλαβα, προφανώς για να μην το ξεχάσω. Λέω να πάω γιατί εγώ είμαι ευγενής, αλλά θα έχω βουλωμένα τα αυτιά μου με οτασπίδες και σε μια στιγμή θα παρέμβω και θα φωνάξω στα αρχίδια μου ποιος ήταν ο Ταράς Μπούλμπα, αφού προηγουμένως ζητήσω συγγνώμη για την απεπή έκφραση. Αυτή θα είναι μια σωστή αντίδραση και ελπίζω να καταλάβουν οι οργανωτές της ομιλίας και οι παρευρισκόμενοι ότι όποιος και να ήταν ο Ταράς Μπούλμπα, εγώ προτιμώ να παραμείνω στο σκοτάδι. Είμαι σαφής. Κουταμάρες του Μάριου Ποντίκα από τις εκδόσεις Μοβ Σκύουρος.